I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to Τα κλαμπ δεν τους I like to move it, move it. I like to move it, move it. Μην πειράζει, βάζω ένα κλαμπ ένα βράδυ. You like to Τα χορεύει. girls all over the world. Original Chief Julian for the girls. Girls that love to move their body. Ας τα πες. When you move your body, you know Χόρευε, μην. alright? Χόρευε, ρε. Original cute body make a man mad on your club. And you don't need no makeup. Original cute body make a man mad on you. Physically fit, physically fit, physically Άντε, ρε. Κάτσε, έτσι θα βάζεις τώρα. Θα με και... physically fit woman. Nice, sweet, fantastic. Put your body out to the big side, can you come in and nice, sweet, when you get big. Put your body out to the big side, can you come in and nice, sweet, fantastic. Put your body out to the big side, can you come in and nice, sweet, fantastic. Put your body out to the big side, can you come in. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Χόρευε, ρε. I like to move it, move it. Χόρευε, μην καλά. Είναι μια άλλη, δεν είναι κουράστηκε. I like to move it. Έστω διάλογο, χοντρέ. Τελειώνει. Θα πάρω το άλλο ιδέρα και θα με κάνει ανεβημένο. Άλλο ιδέρα. Για να γίνει η κοιλιά. Πίτα. Φέρτε μια λίγο νερό, κύριε. Άλλο ιδέρα. Από την εκπομπή της Ναταλίας Γερμανού. Να είμαστε. Μας κάνει συντροφιά κάθε μεσημέρι στις 1 παρά 5. Η ομάδα της Ναταλίας Γερμανού. Και η Ναταλία στη Μύκονο και οι υπόλοιποι στην εκπομπή. Σούπερ μεσημέρια με την Ναταλία μας στη θέση της Μενεδάκη. Και προς τα κόμμα έρχεται και ο Μουτσινάς με την Ηλιάκη. Θα μας κάνει μεσημεριανή εκπομπή στον Αλφα. Από τον Οκτώβρη επιστρέφει ο Νίκος Μουτσινάς και η Μαρία Ηλιάκη στον Αλφα. Η μεγάλη ανατροπή. Μην χάστε, μετά από 2 χρόνια έλλειψης, η ομάδα του Αλφα που προχωράει δυνατά μαζί με τον Αστέρα Ραχούλα στη νέα κομική σειρά του Αλφα φέρνει και το Μην αρχίσεις στη Μουρμούρα για 4η σεζόν, τη τρομερή απίστευτη σειρά της τρομερής